Και σταθερά θα σας πω το εξής. Διαμορφώσει στις θεωρητικές μας εκτιμήσεις 4 θεμελιώδεις δυνάμεις: ηλεκτρομαγνητισμό, βαρύτητα και στο εσωτερικό του ατόμου 2 δυνάμεις, την ισχυρή και την ασθενή. Μέχρι τώρα, οτιδήποτε σας είπα ή οτιδήποτε γνωρίζουμε για το σύμπαν στα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, δηλαδή λαμβάνουμε με τα τηλεσκόπια μας τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα και έτσι μπορούμε να πούμε τα πράγματα που σας περιέγραψα. Η βαρυτική όμως δύναμη είναι 3 εκατομμυρίων φορές πιο αδύνατη από τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Με αυτή την έννοια λοιπόν, αφού είναι τόσο ασθενής, ακόμη και ο Αϊνστάιν που προέβλεψε την ύπαρξη αυτών των βαρυτικών κυμάτων όταν μετακινούνται μάζες όπως είναι μάζες άστρων νετρονίων ή μάζες μαύρων τρυπών, όταν μετακινούνται με μεγάλες ταχύτητες αυτού του είδους οι μάζες, δεν πίστευε ότι θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε, να φτιάξουμε όργανα που θα μπορούσαν να καταγράψουν την παρουσία αυτών των βαρυτικών κυμάτων. Και έτσι, παρόλο που παρουσίασε τη γενική σχετικότητα στην Ακαδημία της Προσίας το 1915, 25 Νοεμβρίου του 1915, εν τούτης τον Φεβρουάριο, καλή ώρα δηλαδή σαν τώρα, της επόμενης χρονιάς, του 1916, συζητώντας με άλλους συνεργάτες του, είπε: εντάξει, προβλέπει η θεωρία της σχετικότητας την ύπαρξη βαρυτικών κυμάτων, αλλά δεν πρόκειται να τα βρούμε ποτέ. Κι όμως, στις 14 Σεπτεμβρίου του 2015, ανήμερα δηλαδή του Σταυρού, στις 12:51 το μεσημέρι, ώρα Ελλάδος, 2 μεγάλα εργαστήρια ερευνών, ένα στη Λουιζιάννα, κοντά στο πανεπιστήμιο που φοιτούσα, και ένα στην πολιτεία της Ουάσιγκτον, κατέγραψαν τα βαρυτικά αυτά κύματα. Και τι ύπαρξη ήταν αυτά τα βαρυτικά κύματα? Η διακύμαση των ακτίνων λέιζερ που εκτείνονταν 4 χιλιόμετρα η μία ακτίνα και άλλα 4 χιλιόμετρα μία άλλη, η διακύμαση που μετρήθηκε λόγω της ύπαρξης των βαρυτικών κυμάτων ήταν όσο τα 4 χιλιοστά της διαμέτρου ενός πρωτονίου. Μιλάμε δηλαδή για μία μετακίνηση τελείως ελάχιστη, απειροελάχιστη. Και όμως η προσπάθεια αυτή των ερευνητών κατέγραψε αυτά τα βαρυτικά κύματα, τα οποία σημειωτέων συνέβησαν λόγω της σύγκρουσης 2 μαύρων τρυπών. Μια μαύρη τρύπα με μέγεθος 36 φορές τα υλικά που έχει ο ήλιος μας και μια άλλη μαύρη τρύπα με μάζα 29 φορές τα υλικά που έχει ο ήλιος μας. Και αυτές οι 2 μαύρες τρύπες περιφέρονταν η μία γύρω από την άλλη. 250 φορές κάθε δευτερόλεπτο είχε φτάσει προς το τέλος, πριν από τη σύγκρουση, η μετακίνηση αυτών των τεράστιων μαζών, και έτσι κάποια στιγμή με μία ταχύτητα περίπου το 50% της ταχύτητας του φωτός, δηλαδή 150.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, αυτές οι 2 μαύρες τρύπες συγκρούστηκαν, ενώθηκαν και έφτιαξαν μια μεγαλύτερη μαύρη τρύπα που αποτελείται από 62 ηλιακές μάζες. 62 φορές δηλαδή τη μάζα του ήλιου. Μα θα μου πείτε, δεν ξέρεις πρόσθεση, 36 μία, 29 η άλλη, θα έπρεπε να είναι η μαύρη τρύπα που σχηματίστηκε 65 ηλιακές μάζες. Ναι. Αλλά η θεωρία της σχετικότητας προβλέπει ότι ένα
ποσοστό της τάξης των 5% μετατρέπεται, των υλικών δηλαδή, μετατρέπεται αυτούσιο σε ενέργεια βαρυτικών κυμάτων. Έτσι δηλαδή 3 ολόκληροι ήλιοι, 3 άστρα σαν τον ήλιο μας, μέσα σε κυριολεκτικά κλάσμα του δευτερολέπτου, μετετράπησαν σε ενέργεια βαρυτικών κυμάτων που έφτασαν στη γη μας 1,3 δισεκατομμύρια έτη φωτός μακριά και μετατόπισαν την ακτίνα αυτή λέιζερ που είπαμε κατά 4 χιλιοστά της διαμέτρου ενός πρωτονίου. Να πεις, και σωστά. Και που ξέρουμε ρε φίλε, ότι ήταν 36 η μία ηλιακές μάζες και 29 οι άλλοι. Γίνονται υπολογισμοί οι οποίοι αρχίζουν με 3 ηλιακές μάζες, η μία μαύρη τρύπα και 3 ηλιακές μάζες οι άλλοι. 3 ηλιακές μάζες η μία, 4 οι άλλοι. 5 ηλιακές μάζες η μία, 4 οι άλλοι. Υπάρχουν δηλαδή υπολογισμοί οι οποίοι καταγράφονται στο εσωτερικό των υπολογιστών αυτών των ερευνητικών κέντρων και έτσι λοιπόν βλέπουμε κατά κάποιον τρόπο ανάλογα με την μετακίνηση που μετρήθηκε ποιες είναι οι μάζες που μοιάζουν δηλαδή. Ας σας δώσω να καταλάβετε. Εάν ένα ζώο μοιάζει με σκύλο, γαυγίζει σαν σκύλος, περπατάει σαν σκύλος, τρώει και δαγκώνει σαν σκύλος, τι είναι? Σκύλος είναι. Δεν είμαστε 100% βέβαιοι γιατί μπορεί να είναι και κάτι άλλο, ούφο, από κάποιον άλλο πλανήτη. Γι' αυτό λέμε οι πιθανότητες να είναι κάτι άλλο εκτός από αυτό που ανακοινώθηκε είναι αυτό που ονομάζεται 5,1 σίγμα. Δηλαδή αν πάρουμε μια καμπύλη και φτάσουμε στο 5,1 σίγμα, για μένα είναι υπερβολικά ότι αυτό είναι σκύλος. Πάει 100% για μένα. Δεν είναι 100% αλλά φτάνει το 99,999,4%. Αυτό είναι ικανοποιητικό για μένα. Για τους μαθηματικούς φυσικά δεν είναι. Για τους φυσικούς αυτό είναι αρκετά μεγάλη πιθανότητα. Και μην ξεχνάτε ότι το περίφημο σωματίδιο Higgs που ανακαλύφθηκε πριν από 3,5 χρόνια, το 2012, είχε πιθανότητα να είναι πράγματι το Higgs που αποδείχθηκε σε περαιτέρω έρευνες ότι πράγματι ήταν το Higgs. Αυτό το σωματίδιο οι πιθανότητες ήταν 5,0 σίγμα. Στην περίπτωση των βαρυτικών κυμάτων ήταν 5,1 σίγμα. Γι' αυτό, εάν η ανακοίνωση γινόταν 12 μέρες νωρίτερα, η ανακοίνωση έγινε στις 11 Φεβρουαρίου. Αν γινόταν στις 31 Ιανουαρίου, το βραβείο Νόμπελ Φυσικής του 2016, το φθινόπωρο δηλαδή, θα το έπαιρναν 3 άνθρωποι οι οποίοι θα το πάρουν του χρόνου έτσι κι αλλιώς. 3 άνθρωποι που ήσαν αυτοί οι οποίοι πρώτοι δημιούργησαν όλο εκείνο το όλη εκείνη την κατάσταση για την δημιουργία αυτών των ερευνητικών κέντρων. Μεταξύ των οποίων και ένας γνωστός σας, ονόματι Kip Thorne, ο οποίος ήταν ο επιστημονικός σύμβουλος σε μια διαστημική περιπέτεια που ήρθε στους κινηματογράφους πριν από 2 χρόνια, περίπου το 2014, το Interstellar, αν το έχετε δει. Ο Kip Thorne δηλαδή είναι ένας από τους 3 που θα πάρει, είμαι βέβαιος, το βραβείο Νόμπελ.